Άσα φυλάκια ρε μαλάκα τώρα, ακόμα δεν ξύπνησα, μην μου κάνεις τέτοια. Πόσο χρονών είσαι? 16 στα 17. Δεν θα παίξουμε, αγοράκι μου, δεν θα παίξουμε. Όλοι αυτό λένε. Τα περιστέρια σας αρέσουνε? Μου έχουν καταγεί στο αμάξι, γιατί να μου αρέσουν. Μένα μου αρέσουν τα σοδομικά. Δηλαδή και ξύλο να πέφτει με μια γυναίκα, να με σκίσει στο ξύλο. Κοίτα ο ήλιος πως δεν φωτίζει, είμαι αυτόφωτον. Είσαι, έχεις μια λάμψη φυσική. Πρέπει να βρω τα social σου τα υπόλοιπα, να με γνωρίσεις κι εσύ να δεις τι ανομαλία έχω και στα υπόλοιπα social. Πω τι πάθαμε, τελείωσε το ουίσκι. Τι λες ρίξα? Ναι ρε μπρο, Πω ρίξα τώρα τι θα κάνει? θα βάλω άλλο. Δεν φαίνεσαι. Είμαι αόρατος. Είμαι εξωγήινος. Εξωγήινος. Σου εσύ μωρή. Μωρή, Δεν μπορώ να μαλώσουμε, δεν μπορώ. μωρή, πώς τολμάς? Σ' αγαπώ. Τώρα έτσι ξέρω τι κάνεις για να βάζεις βίντεο μωρή. Θα σε πιάσω το μαλλί τρίχα. Δεν έχω. Καράφλος. Ο Βίκτορ και αυτό που είπε ο Σκεύος πρέπει να γίνει, να έχουμε μία ρόγα. Καλησπέρα. Τι καιρό κάνεις στην Κρήτη? Εκεί δουλειά τα θερμοκήπια, αγκούρια δουλειά. Αγκούρια δουλεύει. Ωραία τα αγκούρια. Αναλόγως από το τρως. Σου χρωστά ακόμα ένα δάκρυ, έτσι είναι πάντα η αγάπη. Αν δεν είσαι εσύ, ποια ζωή μετά? Τι είναι καρδούλα μου? Συγκινήθηκα. Τελειώνει έτσι το